Η Γη, το διαστημόπλοιό μας. Καλώς ήρθατε στο μεγάλο ταξίδι μας γύρω από τον ήλιο. Τώρα βρισκόμαστε εδώ. Περάσαμε τη φθινοπορεινή ησημερία που σηματοδοτεί την αρχή του φθινοπόρου. Το 1997 η Γη διασχίζει τη γραμμή της ησημερίας την 23η Σεπτεμβρίου στις 2 π.Μ. Επειδή το ταξίδι της Γης γύρω από τον ήλιο διαρκεί 365 μέρες και 1/4, τον επόμενο χρόνο θα φτάσει στη γραμμή της φθινοπορεινής ησημερίας 6 ώρες αργότερα, στις 8 π.Μ. Τον τρίτο χρόνο έρχεται πάλι 6 ώρες πιο αργά, στις 2 μετά μεσημβρίαν, αυτή τη φορά, αλλά πάλι στις 23 Σεπτεμβρίου. Τι γίνεται όμως τον τέταρτο χρόνο? Έρχεται στις 8 μετά μεσημβρίαν. Ποιας ημέρας όμως? Το τέταρτο έτος είναι δίσεκτο. Το Φεβρουάριο προσθέτουμε μία ακόμα μέρα, την 29η Φεβρουαρίου. Έτσι το φθινόπωρο δεν αρχίζει την 23η Σεπτεμβρίου, αλλά την 22η, επειδή η Γη αγγίζει τότε τη φθινοπορεινή ευθεία. Κάθε 4 χρόνια η Γη ισοφαρίζει τη διαφορά που προκαλεί η προσθήκη της 29ης Φεβρουαρίου με το να φτάνει στην ησημερία μια μέρα πιο νωρίς. Το ημερολόγιο είναι ένα μέσο μέτρησης που προσαρμόζουμε στη σταθερή πρόοδο της Γης. Νιώθουμε τα στάδια του ταξιδιού μας γύρω από τον ήλιο λόγω της αναλλαγής των εποχών, του χειμώνα, της άνοιξης, του καλοκαιριού, του φθινοπόρου και μετά πάλι του χειμώνα. Λόγω του επικλινούς άξονός της, η Γη κοιτάζει τον ήλιο από διαφορετικές γωνίες. Όταν η Γη βρίσκεται εδώ, ο μεσημβρινός ήλιος βρίσκεται πάνω από το νότιο ημισφαίριο. Εκεί έχουν καλοκαίρι. Το βόρειο όμως ημισφαίριο βρίσκεται το μεγαλύτερο μέρος της ημέρας στη σκιά. Έχουμε χειμώνα. Καθώς η Γη διαγράφει την τροχιά της, η ευθεία πάνω στην οποία ο ήλιος λάμπει κάθετα κινείται προς τον ησημερινό. Η Γη κινείται και η ευθεία συνεχίζει να προχωράει προς βορρά. Τώρα το βόρειο ημισφαίριο κοιτάζει τον ήλιο, οι ακτίνες του οποίου του αγγίζουν από μια πιο κάθετη γωνία. Είναι καλοκαίρι και έχουμε ζέστη. Το ταξίδι συνεχίζεται και ο ήλιος βουλιάζει πάλι προς τον νότο. Όταν ο μεσημβρινός ήλιος βρίσκεται κάθετα πάνω από τον ησημερινό, έχουμε ησημερία. Σε κάθε σημείο της Γης η νύχτα και η μέρα έχουν ίση διάρκεια, 12 ώρες μέρα και νύχτα για όλους. Στο βόρειο ημισφαίριο σημαίνει η έναρξη του φθινοπόρου, επειδή αυτό κλείνει μακριά από τον ήλιο. Στο νότιο ημισφαίριο είναι η αρχή της άνοιξης. Όταν ο ήλιος κοιτάζει τον ησημερινό, φέρνει τις παλήριες συζυγιών. Καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου, οι μεγαλύτερες παλήριες δεν είναι ορατές στον ησημερινό, αλλά γύρω στον 45ο παράλληλο, πατρίδα των περισσότερων από εσάς που ταξιδεύετε με το διαστημόπλοιο Γη. Γιατί? Το ύψος των παληριών εξαρτάται επίσης από την περιστροφή της Γης και τις φυγόκεντρες δυνάμεις που σπρώχνουν προς τα έξω στην περιοχή του ησημερινού. Εδώ η Γη γυρίζει γρηγορότερα και οι φυγόκεντρες δυνάμεις είναι πιο ισχυρές. Δεν έχουν όμως μεγάλη επίδραση, επειδή για να δημιουργηθεί μια παλήρια συζυγία στον ησημερινό θα έπρεπε να σηκώσουν τη μάζα των ωκεανών, που είναι πολύ βαριά. Στο βόρειο πόλο, στον άξονα περιστροφής της Γης, ο πλανήτης μας γυρίζει τόσο αργά που μπορεί να περπατήσει κανείς με την ταχύτητα περιστροφής του. Σχεδόν δεν υπάρχουν φυγόκεντρες δυνάμεις και παλήριες. Στη μέση όμως, μεταξύ πόλου και ησημερινού, η Γη γυρίζει με 1000 χιλιόμετρα την ώρα. Εδώ οι φυγόκεντρες δυνάμεις σπρώχνουν τις μάζες των ωκεανών προς τον ησημερινό, προς την κατεύθυνση του ήλιου και της σελήνης, και αυτό επιτείνει το παλιροϊκό φαινόμενο. Εδώ λοιπόν, γύρω στον 45ο παράλληλο, σχηματίζονται οι υψηλότερες παλήριες. Η έλξη της σελήνης επιδρά στα νερά των ωκεανών. Προκαλείται ένα εξόγκωμα στο πέρασμα της σελήνης.
Στην άλλη πλευρά της γης, φυγόκεντρες δυνάμεις σχηματίζουν ένα δεύτερο εξόγκωμα. Αυτές οι δύο υψηλές παλήριες που ταξιδεύουν καθημερινά γύρω από τη γη παραμένουν στην ίδια ευθεία με τη σελήνη, όπως αυτή διαγράφει την τροχιά της γύρω από τον πλανήτη μας σε 28 ημέρες. Η γη γυρίζει με μεγαλύτερη ταχύτητα, περιστρέφεται γύρω από τον άξονά της μία φορά κάθε μέρα, πολύ πιο γρήγορα όμως κάτω από τα εξογκώματα του νερού. Στην παραλία, όταν βλέπουμε την παλήρια να έρχεται, δεν είναι το εξόγκωμα που μας πλησιάζει, αλλά η γη που μας πηγαίνει σε αυτό. Η τριβή είναι τρομερή. Καθώς περιστρέφεται, η γη κουβαλάει και αυτό το γιγάντιο βουνό. Το νερό όμως είναι αργό στην κίνησή του και έτσι συγκρούεται με το εμπόδιο που βάζει η ξηρά. Εδώ βρίσκουμε τις μεγαλύτερες παλήριες. Όπως γυρίζει η γη, προσπαθεί να πάρει και το εξόγκωμα μαζί της. Η σελήνη όμως δεν το αφήνει. Επειδή η σελήνη καθυστερεί λόγω του εξογκώματος, επιβραδύνει την κίνηση του νερού και έτσι καθυστερεί την κίνηση της γης. Όχι όμως για πολύ. Οι μέρες μόλις που αυξάνουν κατά 1 δευτερόλεπτο τη διάρκεια τους κάθε 1000 χρόνια. Οι δεινόσαυροι δεν είχαν 24 ώρες ημέρα, αλλά 22. Τώρα, η Πανσέλινος ή η καινούργια σελήνη προκαλεί τις μεγαλύτερες παλήριες. Εξαρτάται από την απόσταση γης και σελήνης. Η σελήνη έχει έκεντρη τροχιά. Έτσι, κάποτε βρίσκεται μακρύτερα από τη γη, κάποτε κοντύτερα. Το 1997, αρχές Μάρτη, η σελήνη βρέθηκε στο πλησιέστερο στη γη σημείο της. Το ίδιο συνέβη και με τη Νέα Σελήνη. Η υψηλότερη παλήρια προκλήθηκε την ημέρα της Νέας Σελήνης. Τον Απρίλιο είχαμε ένα μικρό κενό μιας ημέρας. Το Μάιο είχαμε κενό 3 ημερών. Η Νέα Σελήνη συνεχίζει να βρίσκεται πιο κοντά στη γη από ότι η Πανσέλινος και η υψηλότερη παλήρια έρχεται 2 μέρες μετά τη Νέα Σελήνη. Κοιτάξτε, τον Ιούνιο η Νέα Σελήνη και η Πανσέλινος βρίσκονται στην ίδια απόσταση από τη γη. Η ζυγαριά ισορροπεί. Και τον Ιούλιο να είμαστε. Η Πανσέλινος βρίσκεται στο πλησιέστερο στη γη σημείο της. Έτσι οι υψηλότερες παλήριες θα έρθουν μια μέρα πριν την Πανσέλινο. Μέχρι την Άνοιξη το γεμάτο φεγγάρι βρέθηκε κοντά στη γη και οι υψηλότερες παλήριες ήρθαν πριν ή μετά την Πανσέλινο. Την ερχόμενη όμως Άνοιξη θα έχουμε κι άλλον έναν αγώνα χωρίς αποτέλεσμα. Αυτή τη φορά όμως θα είναι νικήτρια η Νέα Σελήνη που θα μονοπολίσει τις υψηλότερες παλήριες για 7 επιπλέον μήνες. Η τροχιά της σελήνης διαγράφεται αργά γύρω από τη γη, σχηματίζοντας έναν κύκλο διάρκειας 14 μηνών, που καμιά σχέση δεν έχει με το 12μηνο ηλιακό. Η τάξη στο σύμπαν μας είναι βασισμένη σε μια ατέρμονη αταξία.